how to solve it. We propose an integrated solution of hardware and software. Είμαστε η Home Green Home. Και τι κάνει? Κάνει εξοικονόμηση ενέργειας γιατί τοποθετείται πάνω στο ήδη υπάρχον κύκλωμα και εξοικονομεί ενέργεια και σε θέρμανση και σε ηλεκτρισμό με το LED machine. Πότε τη σκεφτήκατε αυτή την ιδέα? Δεν τη σκεφτήκαμε εμείς, τη σκέφτηκε ο Κωνσταντίνος και εμείς απλά βοηθήσαμε στην ανάπτυξη και τοποθετήσαμε την ιδέα πιο συγκεκριμένα. Δεν γνωριζόσασταν πιο πριν? Εγώ με τον Περικλή, ναι, αλλά με τα παιδιά, τα υπόλοιπα ήμασταν 3, όχι 4, γνωριστήκαμε την Παρασκευή το βράδυ κατά τη 1. Και... Δέσατε καλά? Μαλώσατε? Καθόλου μάλλον, είμαστε νομίζω η πιο δημοκρατική ομάδα και μας μάλλον που δεν ήμασταν χώρια, σκέψου. Δηλαδή μπαίναν μέσα οι μέντορες και ήμασταν όλοι μαζί. Και λέγανε, γιατί δεν βγαίνει να παράξενο. Ναι, αλλά εμείς ήμασταν εκεί όλοι. Ποιος μέντορας σας βοήθησε πιο πολύ? Έναν. Ο Βασίλης του Τριανταφύλλου. Any more questions? The question just an observation. There's a huge improvement this morning. So congratulations on that for the whole team. Έναν. Ο νομικός ήταν μέντορας ο... Ναι. Ο νομικός. Ο άλλος δεν ήταν μέντορας όμως. Ο Χρήστος ο Τσούνης, ναι, και αυτός. Μας έδωσε κάποιες... Πολύ καλές. Ήρθε 2 φορές, είπε 2 πράγματα που εμένα τουλάχιστον με συντόνισαν στο τι ακριβώς έπρεπε να πούμε. Που ίσως δεν ξέρω κιόλας, τα παιδιά στην ομάδα να μην το έπιασαν αμέσως, αλλά δεν ξέρω κάποιο λόγο που τα έδωσε να κατάλαβα γιατί δεν έσκει το άλλο στο κεφάλι. Σας άλλαξε τον τρόπο σκέψης? Ναι, μας πήγε εκεί. Strict, τελείωσε. Άρα δεν ξαναρχόσασταν? Στο startup, εννοείται και όχι μόνο εδώ. Καλή μπύρα. Ωραία. Το έδωσε και πολύ ωραία. Τι χρειάζεσαι? Θες να χαλαρώσεις? Μετά από όλη αυτή τη μέρα φυσικά. Αγχώθηκες πολύ? Αρκετά θα έλεγα. Άντε ρε. Γιατί? People to check in. They had no coupons, they had no coins, they had no budgets. You could just check in and see where your friends were. Σε αγχώσαν οι κριτές? Όχι, δεν με αγχώσαν οι κριτές. Με άγχωσε το γεγονός ότι έρχεται η ώρα, πρέπει να βγει σωστά. Of sense now. I'm not asking more questions because I don't know what stage you are right now, but you definitely need to provide more about how is it going to make money. I mean, like saying advertising and registration doesn't. Πώς λέγονταν η ομάδα σου? Φιγκάτα. Και η ιδέα σου? Norsify. Και τι κάνει? Σώζει ζωές. Πώς? Έχεις ακόμα 8 δευτερόλεπτα. Ειδοποιεί χρήστες που είναι γύρω σου. Με τι τεχνολογία? GPS. Πώς την είδες στην διοργάνωση του SW Live? Πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά πιστεύω ότι μπορεί να κάνουν κάτι. Βοηθήθηκες? Ναι. Πιστεύεις ότι θα κερδίσετε? Ελπίζω ναι. Όχι, εγώ το πιστεύω. Πρώτος ή μέχρι τρίτος? Top 3. Ποιος μέντορας σε βοήθησε περισσότερο? Έναν. Δύσκολο, Ναι, δεν μπορώ να πω. Δεν θα παρεξηγηθούν οι άλλοι. Όλοι τους συνέφεραν με τον τρόπο τους. Δηλαδή όλοι τους, το λέω πραγματικά, ο Τσάρλς, ο μαρκετίστας, ο δικηγόρος, όλοι, ο καθένας στο κομμάτι του και τα δέσαμε όλα μαζί. Με τα παιδιά γνωριζόσουν πιο πριν της ομάδας σου? Ναι. Πόσα άτομα είστε? 3. Θα ξαναρχόσουν στο Startup Weekend? Ναι. Με άλλη ιδέα? Θα με κατεβάσει κάτι, ναι. Ποιος ήταν ο πιο δύσκολος κλητής? Νανάς. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. As if you were selling to us to use the app, while you should more be interested in us. Γράψε να δεις πώς ακούγεται. Τι μου είπες πριν? Putting your physical characteristics as input to an application is both time. Πώς λέγεται η ιδέα σου? Η ομάδα ιδέα. Η ομάδα σου? Η ομάδα λέγεται Healthy Today. Η ιδέα σου? Η ιδέα λέγεται Sensit. Τέλεια. Και τι κάνει, έχεις 10 δευτερόλεπτα να μας πεις. Τι κάνει η ιδέα μου? Μετράει το πόσο active ήσουν τις προηγούμενες ημέρες και βασιζόμενος πάνω σε αυτά σου δίνει κατευθείαν λύσεις στο τι μπορείς να φας εκείνη την ώρα. Σε πίεσε λίγο με τον χρόνο, αλλά το κατάφερες. Το έχω. Τι γίνεται, τι προγνωστικά κάνεις? Τι προγνωστικά κάνει? Μετράμε τα βήματα που κάνει ο καθένας. Όχι. Εννοώ, θα κερδίσετε. Εύκολα. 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 Μπράβο. Ποιος ήταν ο πιο καλός μέντορας?
Ο πιο καλός μέντορας ήταν. Ένας. Θες ονόματα, όνομά. Ναι. Δεν θυμάμαι το όνομα του. Πώς ήταν? Ο κύριος δικηγόρος. Ο τριαντάφυλλος ο Βασίλης. Εξαιρετικά. Εξαιρετικά, Να πω κι άλλο δεύτερο τώρα. Έλα, κρυμμένη. Άμα είναι πολύ κοντά στον πρώτο, ναι. Και ο Mr. Quizdon. Ο Χρήστος ο Τσούνης. Ο Χρήστος ο Τσούνης. Ευχαριστούμε τους μέντορες. Ποιος ήταν ο πιο δύσκολος κριτής? Ο πιο δύσκολος κριτής, κανένας. Μου φάνηκαν όλοι πολύ προσεγμένοι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι καλά. Αυτό το αντάπλο πού θα το φορέσω όμως? Ποιο? Βίντεο. Για πείτε μας, ποιοι είστε εσείς? Η δικιά μου ομάδα λέγεται Social Up και θέλουμε να κάνουμε μια εφαρμογή έτσι ώστε να φέρουμε τον κόσμο κοντά. It's Facebook for ugly people. And this is not a bad, actually it's a great idea because there are more ugly people than good looking people. So if it goes... Να ενωθούν όλοι μαζί. Η ιδέα σας υπήρχε πριν το Startup Weekend? Όχι. Γνωριστήκατε εδώ? Ναι, γνώρισα τα παιδιά τη μέρα που κάναμε τα pitches, τα fast pitches του 1 λεπτού. Σας άλλαξε καθόλου τον τρόπο σκέψης στο Startup Weekend? Είχατε κάποια πρόοδο στον τρόπο σκέψης σας? Τελείως, έτσι. Τελείως. Θα το κάνατε? Χαλαρά. Άλλος τρόπος σκέψης? Άλλος τρόπος τελείως διαφορετικός. Άλλος τρόπος αντιμετώπισης των προβλημάτων. Γίνεται η νοοτροπία από την πρώτη μέρα στην ουσία. Από αυτό που σκέφτεσαι, σου έρχεται κάτι εντελώς ανάποδο. Και μετά πρέπει να μπεις σε αυτόν τον δρόμο. Και το μαγικό είναι ότι στην πορεία αυτό που θεωρείς δεδομένο αλλάζει συνέχεια και προσαρμόζεσαι. Και πρέπει να προσαρμοστείς και βγαίνει κάτι καλύτερο και καλύτερο και καλύτερο. Φαντάζομαι αυτό σας άλλαξε μόνο από τις συζητήσεις σας, από την έρευνά σας ή και από τους μέντορες και τη βοήθεια που είχατε? Κυρίως από τους μέντορες. Νομίζω ότι το σημαντικότερο ρόλο έπαιξαν οι μέντορες. Έχετε το δύσκολο έργο να διαλέξετε έναν μέντορα σαν τον καλύτερο από αυτούς που είχατε. Charles Legrand. Χρήστος. Ο κύριος Κόγιας. Ο πιο δύσκολος κριτής ποιος ήταν? Validation. The setting up stores and collecting store information or partners. I think we all do. Yeah. Did it work in this industry? What is the possible potential? So, Thomas. Δεν πιστεύω τίποτα. Η Μαρία. Η Μαρία ήταν ο πιο δύσκολος κριτής. You agree? Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Thank you. Θα σας δείτε στο YouTube, Εντάξει. Πρώτη φορά διαγωνίζεσαι? Ναι. Η ιδέα σου τι είναι? Είναι η Aggromotion Acronotion. Είναι ό,τι έχει να κάνει με υπηρεσίες. Οποιαδήποτε υπηρεσία μπορεί να καλύψει έναν αγρότη, κυρίως γεωργό, όχι αγρότη, γεωργό. Ό,τι και να αυτή ζητήσει. Από γεωπόνο, από σύμβουλο, από γεωργικό μηχάνημα να νοικιάσει γιατί δεν έχει την οικονομική δυνατότητα δικό του. Είναι το δεξί χέρι του γεωργού. Να στήσει μια startup, του στείλει να πουλάει τα δικά του προϊόντα χωρίς να μεσάζονται τώρα. Λίγο για το promotion. Σίγουρα. Σίγουρα. Θα πιάσουμε θέση. Το πιστεύω. Ούτε καν πρώτη, απλά μπορεί και 2-3. Για πρώτη δεν ξέρω, αλλά πιστεύω ότι είμαστε μέσα στην πρώτη τριάδα. Καλή επιτυχία. Και το εύχομαι δηλαδή. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Thank you very much for your time.